Είναι η ασφάλεια η μεγαλύτερη που έχει σε ένα corporate περιβάλλον να δράσεις, να γίνεις λίγο καλύτερος κάθε μέρα στο τεχνικό κομμάτι, μειώνοντας το ρίσκο, γιατί ξέρεις ότι θα πληρωθείς στο τέλος του μήνα. Αν είσαι καλός και το κάνεις καλά και το ξέρεις και σ' αρέσει, θα πληρωθείς στο τέλος του μήνα. Οπότε το να μην σε νοιάζει αν θα ξυπνήσω αύριο και αν θα ζει η startup μου ή αν θα έχω να φάω, είναι κάτι το οποίο πολλούς τους επηρεάζει. Οπότε η οπτική του να έχω το υπόλοιπο καλυμμένο, το περιβάλλον μου πιο θωρακισμένο και να μπω σε αυτή τη διαδικασία και να εξελιχθώ τεχνικά όσο περισσότερο μπορώ, είναι κάτι το οποίο πολλοί κόσμος το μετράει. Οπότε είναι η οπτική σημαντική. Συμφωνώ και όντως το να είσαι σε μια εταιρεία είναι πιο ασφαλές και έχει λιγότερο ρίσκο. Μια startup έχει το ρίσκο στο Θεό. Τώρα όμως, το να είσαι σε μια εταιρεία πιστεύω ότι ζεις με το όνειρο κάποιου άλλου. Δεν ζεις με το όνειρο το δικό σου. Ένα startup έχει αυτό το ρομαντικό, το ότι ζω με το δικό μου όνειρο, μια μέρα να καταφέρω κι εγώ να γίνω αυτοδημιούργητος εκατομμυριούχος. Μπορεί να μην το πετύχω, αλλά αυτή η κάβλα του να ζεις με αυτό και κάθε μέρα να εργάζεσαι, γιατί μια μέρα μπορεί να έρθει κάποιος και να πει θέλω να αγοράσει την εταιρεία σου, προσωπικά με μαγεύει. Και εκείνη η μέρα θα είναι που ουσιαστικά μπορεί και να εξασφαλιστείς οικονομικά για όλη την υπόλοιπη ζωή. Οπότε αυτή η κάβλα που χειροκροτάτε και ευχαριστώ, μου ταιριάζει και μ' αρέσει.